Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Σήμερα αποφασίσαμε να μιλήσουμε για μια διαμάχη που αφορά όλους τους δημιουργούς περιεχομένου και content creators. Μιλάμε φυσικά για τη διαμάχη και τον ανταγωνισμό που υπάρχει μεταξύ τηλεόρασης και social media. Αυτή η διαμάχη, όπως όλοι ξέρουμε, ξαναάναψε πρόσφατα. Ναι, υπάρχει beef. Έχουνε μπιφ. Είναι πολύ επίκαιρη. Σήμερα θα μιλήσουμε για μερικά θετικά, κατά του content creator και της τηλεόρασης βέβαια. Έχουμε φτιάξει δικά μας θέματα τα οποία θα αναλύσουμε. Που, για να γίνει ένα μικρό debate, ας το πούμε. Ναι, τις οποίες θα αναλύσουμε. Βέβαια θέλουμε να μας πείτε και εσείς τη δικιά σας Ναι, εμείς θα άποψη. βγάλουμε τα δικά μας συμπεράσματα. Περιμένουμε να ακούσουμε για τα δικά σας. Αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε. Οπότε, Ας αρχίσουμε. ας ξεκινήσουμε. Ναι. Λοιπόν, η πρώτη μας θεματική για σήμερα είναι γιατί η τηλεόραση έχει πεθάνει σε σχέση με το... Υπάρχει μια παρακμία, ας το πούμε Ναι. έτσι, τα τελευταία χρόνια. Έχει πέσει πολύ η τηλεόραση. Έχει πέσει πείνα, με λίγα λόγια. Δεν τρώνε τόσο καλά Ναι. πλέον. Έχουν αρχίσει πολύ να φεύγουν. Πολλά κανάλια πουλούνται. Και γι' αυτό έχουν φρίξει περισσότερο, πιστεύω. Ισχύει. Θεωρώ ότι έχει πεθάνει τόσο πολύ η τηλεόραση που... Έχουν αρχίσει να τρέμουν Ναι. καρέκλες που παλιά ήταν ακλόνιστες. Έτσι. Ναι. Εντάξει. Θεωρώ ότι η τηλεόραση, η άποψη η δικιά μου είναι ότι η τηλεόραση έχει χάσει την έγκλη της τα τελευταία χρόνια. Λόγω ότι έχει ένα συνηθισμένο pattern, δηλαδή είναι αυτό, δηλαδή θα ξυπνήσεις, θα δεις το πρωινάδικο, στο οποίο θα αναλύει τα νέα, τα κίτρινα νέα ας πούμε, που ειδικά τους νέους θεωρώ ότι δεν τους ενδιαφέρει ή αν τους ενδιαφέρει προτιμούν να το δουν από κάποιον content creator τον οποίο αυτοί έχουν επιλέξει Ναι. και όχι από μια επιλογή που έχει γίνει από ένα κανάλι, από ένα εστέλεχος καναλιού. Μετά υπάρχουν οι ειδήσεις οι οποίες... Ξέρουμε πλέον ότι είναι ειδήσεις, κυριαρχεί η παραπληροφόρηση, Ναι, τα πάντα είναι πολιτικοποιημένα. φταίει και σε αυτό ότι τα κανάλια συνήθως υποστηρίζουν κάποιο κόμμα από πίσω, υπάρχουν κάποια συμφέροντα. Ναι, υπάρχουν πάντα συμφέροντα και γι' αυτόν τον λόγο θεωρώ ότι πεθαίνει και η τηλεόραση και θα περάσουμε έτσι και στην επόμενη θεματική μας. Είναι πολύ λογικό οποιοσδήποτε που θέλει να παρακολουθήσει κάποιον νέο, κάποιο σχολιασμό, κάποια ανάλυση, να θέλει να δει κάποιον που όντως χαίρεται για αυτό που κάνει. Και όταν βλέπεις στην τηλεόραση σε αυτά τα πάνελ, π.χ. Λιάγκας, Μικρούτσικος που σχολιάζουν τους πάντες, λες και ξέρουν τα πάντα, καταλαβαίνεις ότι το κάνουν για δουλειά, το κάνουν επειδή θέλουν να κράξουν ανθρώπους για να βγάλουν λεφτά και δεν είναι το θέμα. Συμφωνώ, απλά εντάξει, και βέβαια το YouTube είναι επιλογή από άποψη ότι εμείς οι δύο επιλέγουμε αυτή τη στιγμή να πούμε αυτά τα θέματα και να τα αναλύσουμε. Στην τηλεόραση θεωρώ ότι ναι μεν κάνουν παρόμοιο είδους content, αλλά το κάνουν, Ναι, παρόμοιες σημαντικές. απλά το κάνουν πολύ πιο αβίαστα, να το πω, ότι από την άποψη ότι είναι όλα γραμμένα, είναι όλα Είναι ένα όλα σενάριο, είναι όλα ένα σενάριο, δεν υπάρχει δημιουργικότητα, δεν θεωρώ ότι δεν υπάρχει επίσης η ελευθερία λόγου η οποία υπάρχει στο YouTube. Ναι, δηλαδή σίγουρα. κάποιος να μπορεί να εκφραστεί ελεύθερα βρίζοντας, δεν λέω σε ακραίο βαθμό, αλλά ως ένα λογικό πλαίσιο, να πει κάτι παραπάνω, να θίξει κάτι λίγο περισσότερο ή λίγο λιγότερο. Είναι λογικό άμα σκεφτείς ότι στην τηλεόραση δεν υπάρχει αλληλεπίδραση. Βλέπεις δηλαδή ένα κανάλι, κάτι ξέρω εγώ, και δεν μπορείς να εκφράσεις ούτε την άποψή σου, ούτε άμα διαφωνείς, ούτε άμα συμφωνείς, ούτε τίποτα. Επίσης, το πολύ σημαντικό, η μεγάλη διαφορά σε αυτά τα δύο ποια είναι, ότι στην τηλεόραση δεν μπορείς να πας, γίνεται μέσω του YouTube που ανεβάζουν μετά το περιεχόμενο, αλλά στην τηλεόραση εσύ ο ίδιος δεν μπορείς να πας να κάνεις like στην εκπομπή του Λιάγκα ή dislike Ναι, ή ούτε να πεις να σχόλια. σχολιάσεις, ούτε τίποτα. Ναι, αυτό δεν γίνεται υπάρχει άμεσα. έκφραση της γνώμης. Δηλαδή, εγώ Ναι. άμα διαφωνώ σε κάτι με την εκπομπή του Λιάγκα, δεν μπορώ ούτε να του στείλω μήνυμα, ξέρεις κάτι, εδώ διαφωνώ. Ούτε να γράψω κάποιο σχόλιο στην εκπομπή.
δεν μπορώ να κάνω τίποτα τέτοιο. Επίσης, παρένθεση, δεν έχουμε κάτι με τον Λιάγκα που τον αναφέρουμε συνέχεια. Απλά είναι από τους πιο γνωστούς, αν όχι πιο Είναι από τους γνωστούς. πιο γνωστούς. Έχει κάνει και αυτός παραπατήματα. Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, δεν τον πολύ συμπαθώ σαν άνθρωπο, δεν ξέρω ποια είναι η δικιά σου γνώμη. Εντάξει, έχει κάνει παραπατήματα, θεωρώ όπως όλοι αυτοί. Θεωρώ ότι κάποιοι, Ναι. κατάλαβες, εκβιάζονται με κάποιο τρόπο να δείξουν ένα χαρακτήρα. Δεν λέω ότι. Ναι, αλλά άμα ήσουν εντάξει, το κακός άνθρωπος είναι μεγάλη κουβέντα. Δεν θέλω Όχι, να το εντάξει, πω ναι. αυτό. Απλά για το καλό της κουβέντας. Άμα ήσουν σωστός, δεν θα έχεις τη συμπεριφορά τους. Όχι μόνο του Λιάγκα, όλων εκεί πέρα. Ναι, εντάξει, απλά αυτοί οι άνθρωποι δεν κυνηγάνε αριθμούς. Πώς Ναι. θα πιάσεις αριθμούς αν δεν πεις κάτι πιο. Κυνηγάνε αριθμούς μέσα να μειώσουν τον άλλον. Ναι, Αυτό- συμφωνώ. Σε ποιο σύμπαν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Απλά επειδή είναι η δουλειά τους, επειδή κρέμονται από αυτό, ωραία, δεν μπορούν να είναι συνέχεια σωστοί. Δεν θα είχε νόημα να είναι συνέχεια σωστοί. Δεν θα δούλευε αυτό το πράγμα. Δεν θα δούλευαν αυτές οι κίτρινες εκπομπές. Οι ειδήσεις. Κατάλαβες. Εντάξει, είναι πολύ διαφορετικές όμως οι ειδήσεις με τα πρωινάδικα. Ναι, Οι εντάξει. ειδήσεις είναι κάτι που Οι ειδήσεις θα έχουν. βάλεις να δεις, που είναι αυτό που λέει, είναι ειδήσεις, τα γεγονότα της ημέρας. Επίσης, Είτε στις ειδήσεις σημαντικά είτε όχι. υπάρχει και ένα 20% πραγματικότητα. Ναι, όλα είναι πραγματικότητα, αλλά τα περισσότερα είναι παραποιημένη πραγματικότητα. Ναι, εντάξει. Υπάρχουν πολλοί. Βέβαια, εντάξει, και στο YouTube υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μιλάνε, οι οποίοι δεν έχουν γνώση σε πολλά πράγματα. Έτσι. Ναι, αλλά αυτή είναι και η ελευθερία που υπάρχει στο YouTube. Ναι, αυτό είναι ότι επιλέγουμε τον ποιον θέλουμε να δούμε. Έτσι. Άμα θες να περάσουμε και στο επόμενο θέμα, Ναι. είναι η ελευθερία εναντίον της λογοκρισίας. Στο YouTube, ο καθένας, όπως και εμείς, βγήκαμε τώρα και λέμε τη γνώμη μας σχετικά με κάποιο θέμα. Στην τηλεόραση αυτό δεν γίνεται. Στην τηλεόραση Είναι πολύ πιο επίλεκτη. υπάρχουν συμφέροντα, όλοι δουλεύουν, από ό,τι πιστεύω, δεν είμαι ειδικός, δεν σου πω την αλήθεια. Πιστεύω πως δουλεύουν με μέσα και λέει ο καθένας δεν θα σου πει πες τη γνώμη σου γι' αυτό. Θα σε πιάσει αυτός που διοργανώνει την εκπομπή. Θέλω να πεις αυτό και αυτό. Δεν με νοιάζει τι πιστεύεις, εσύ θα πεις αυτό. Με αυτό που με ενοχλεί επίσης στην τηλεόραση που δείχνει ότι δεν είχε ελευθερία λόγου είναι ότι βρίσκεσαι εκεί πέρα και μπορούν στο edit να σε κόψουν, να σε ράψουν όπως θέλουν αυτοί να φανείς. Δηλαδή, μπορεί να πάει κάποιος άνθρωπος με πολύ καλές προθέσεις να πει 5 πράγματα και με κάποιον τρόπο να βγει κακός. Ναι. Να βγει πολύ ψεύτικος, να βγει κάτι πολύ ψεύτικο από αυτό που είναι πραγματικά. Και θεωρώ ότι έχει γίνει πολλές φορές. Γι' αυτό δεν έχω ως μέτρο σύγκρισης να πω ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι αληθινός, δεν είναι ψεύτικος στην τηλεόραση, από την άποψη ότι δεν ξέρω κανέναν προσωπικά, ας πούμε, και δεν μπορώ να έχω άποψη για κάποιον ο οποίος η άποψή του έχει φτιαχτεί, έχει ραφτεί σε έναν υπολογιστή από μια ομάδα η οποία είναι ειδική στο τι να δώσει στο κοινό, ώστε να παρακολουθήσει περισσότερος κόσμος. Ναι, συμφωνώ. Εντάξει, αυτό το θέμα είναι τραγικό. Διαφωνώ δηλαδή το να κάνουν τόσο edit την προσωπικότητα του άλλου. Εμείς π.χ. σαν που είμαστε και πιο μικρό κανάλι δεν κάνουμε τόσο edit. Ναι. Προσπαθούμε να είναι όλα πιο raw, πιο ότι πιστεύουμε. Ναι, λέμε αυτό που θέλουμε ακριβώς. Δεν βάζουμε ούτε φίλτρα ούτε τίποτα. Ναι, δεν είναι ότι δεν θέλουμε να πούμε κάτι ή κρύβουμε την πραγματικότητα. Το λέμε στα ίσα. Δεν είναι όπως είναι στην τηλεόραση. Ναι. Είναι όλα θέμα marketing. Όπως Ναι. και να το κάνουμε, ο τομέας του marketing είναι ίσως ο πιο ανεπτυγμένος επιστημονικός, ας μου επιτραπεί η έκφραση, τομέας που έχει εξελίξει η ανθρωπότητα. Έχει ξεφύγει το marketing. Έχει ξεφύγει. Δημιουργεί ανάγκες, πιστεύω, οι οποίες δεν υπάρχουν. Ναι. Δηλαδή και Τα τρομερές πάντα ανάγκες. έχουν ψαχτεί σε ψυχολογικό τομέα, σε σωματικό τομέα, τα πάντα μόνο και μόνο για να σε κάνουν είτε να αγοράσεις κάτι, είτε να δεις κάτι. Είναι- Είτε υπηρεσίες, αγαθά, προϊόντα, τα πάντα. Είναι πολύ τρομακτικό το πώς λειτουργεί το marketing στο κεφάλι σου. Ναι. Μπορεί να σε πείσει για κάτι το οποίο δεν είχες ιδέα ότι θες. Ναι. Δηλαδή παίζει πάρα πολύ με τον εγκέφαλό σου και είναι τρομακτική επιστήμη, θεωρώ. Είναι από τις πιο τρομακτικές επιστήμες. Ναι. Θεωρώ ότι είναι περισσότερο, είναι ακόμη πιο πάνω, είναι μια μορφή ψυχολογίας, αλλά είναι μια μορφή που είναι ψυχολογία στο 100%. Ναι. Δηλαδή ότι
ας πούμε, αν πας σε έναν ψυχολόγο, δεν θα σου επιβάλλει την άποψή του. Ενώ το marketing με κάποιον τρόπο σου επιβάλλει. Είναι επιβολή. Ναι, σου επιβάλλει μερικές ανάγκες. Σίγουρα. Τις οποίες δεν είχες. Οπότε είναι πολύ κακό και δείχνει τη μη ελευθερία η οποία υπάρχει σήμερα, θεωρώ. Ναι, συμφωνώ σε αυτό και. Ναι, είναι από τους κύριους λόγους που δεν βλέπω τηλεόραση. Ναι. Δεν μπορώ να νιώθω ότι το μόνο που κάνουν δεν θέλουν ούτε να ψυχαγωγήσουν, ούτε να με βάλουν σε κάποιο τρυπάκι να μάθω κάποια πράγματα, να σχολιαστούν κάποια πράγματα, να πάρω διαφορετικές γνώμες. Νιώθω ότι απλά θέλουν να μου πουλήσουν κάτι, θέλουν να περάσουν τη δικιά τους γνώμη για τα δικά τους συμφέροντα. Και δεν λέω σίγουρα, υπάρχουν κάποιοι στα social media που το κάνουν και αυτό. Δεν διαφωνώ, πάντα υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Ναι, σίγουρα. Αλλά θεωρώ κατά μέσο όρο δεν είναι έτσι το YouTube. Ναι, ισχύει. Έστω δεν είναι ακόμα έτσι. Επίσης, να πούμε ότι και οι δύο απέχουμε πάρα πολύ από την τηλεόραση. Ναι, έχουμε ναι. χρόνια να δούμε, οπότε δεν έχουμε και τέλεια άποψη ως προς την τηλεόραση. Στο YouTube, εντάξει, βλέπουμε καθημερινά. Εντάξει, όπως κανονικά μεγαλώσαμε. Ναι. Επίσης, να πούμε ότι τηλεόραση ανοίγουμε μόνο για να δούμε Μουντιάλ. Δεν υπάρχει κάποιο άλλο. Ναι. Ούτε σειρές, ούτε ειδήσεις, Ούτε ούτε τίποτα. Δεν ασχολούμαστε καθόλου. Θες να πάμε στο επόμενο? Ναι. Θα Η πούμε- επόμενη θεματική. Θες να πούμε για την αμοιβή? Η Ναι, οποία... είναι η αμοιβή. Όπως μη λένε ψέματα και οι content creators και αυτοί που δουλεύουν στην τηλεόραση το βλέπουν και ως δουλειά. Και εμείς δηλαδή, Σίγουρα και είναι. εμείς δηλαδή κάνουμε, είναι το- κάνουμε αυτό που μας αρέσει, που είναι λίγο διαφορετικό γιατί το κάνουμε μεράκι αυτό που μας αρέσει, αλλά και πάλι έχουμε στόχο Να βιοπονηθούμε από αυτό. να βιοπονηθούμε από κατά αυτό, κάποιο ναι. τρόπο, ναι. Εντάξει. Πλέον υπάρχουν πάρα πολλά benefits και το να είσαι content creator. Εντάξει, πάντα υπήρχαν benefits στο να είσαι στην τηλεόραση σίγουρα. Ναι. Αλλά πλέον το content creator έχει ανέβει πάρα πολύ. Δηλαδή, πάρα πολύ βλέπεις ότι πηγαίνουν ταξίδια για collabs. Παίρνουν δωρεάν Ναι. προϊόντα. Έχει ανέβει πολύ και η Γίνει- ποιότητα ναι. και το budget σε όλα αυτά. Επίσης το όμορφο θεωρώ με το content creator ότι εσύ ο ίδιος κάνεις συμφωνία με μια εταιρεία. Ενώ ας πούμε η κάθε πρωινή εκπομπή δεν κάνει ο Λιάγκας απευθείας με κάποια εταιρεία. Κάνει το πρωινό με αυτήν την εταιρεία Ναι. και είναι θεωρώ πολύ διαφορετικό από το να έχεις την άμεση επαφή. Γενικά θεωρώ είναι αυτό. κάτι δικό σου. Ναι. Όταν κάνεις βίντεο στο YouTube είναι κάτι δικό σου, το θεωρείς παιδί σου, θες και εσύ αναπτύσσεσαι μαζί με αυτό. Ναι. Τα βίντεο επίσης σε κάνουν κάθε μέρα καλύτερο. Δηλαδή, Ναι. όπως κάθε δουλειά θεωρώ όμως. Δηλαδή, ότι όταν ασχολείσαι με κάτι συνέχεια. Ναι, το πρώτο σου βίντεο δεν θα είναι τόσο καλό όσο είναι το 10ο. Το 10ο δεν θα είναι τόσο καλό όσο είναι το 100ο. Ναι. Γι' αυτό υπάρχει συνέχεια η ανάπτυξη. Που στην τηλεόραση αυτό το στερείς από την άποψη ότι είναι Κατευθείαν στα βαθιά. κατευθείαν στα βαθιά σίγουρα, αλλά επίσης δεν είναι και ότι είναι πολύ πιο σεναριογραφημένο. Εμείς δεν έχουμε σενάριο αυτή τη στιγμή, Ναι. ας πούμε. Έχουμε μόνο τις θεματικές και απλά Ναι, κάνουμε ναι. μια συζήτηση. Είτε Ακριβώς. αυτή, την ίδια συζήτηση θα κάναμε off camera, την ίδια συζήτηση κάνουμε και on camera. Δεν υπάρχει καμία διαφορά. Την οποία θεματική ξεφύγαμε γιατί είναι η αμοιβή, οπότε Ναι, να επανέλθουμε. ναι. Έχεις και ένα δίκιο. Λοιπόν, η Ποιος αμοιβή. πιστεύεις ότι πληρώνεται περισσότερο? Και μετράμε τον μέσο, Το μέσο, καθαρά. τον μέσο Ναι. σε πρωινάδικο και σε εκπομπές και τον μέσο YouTuber. Το μέσο, ωραία. Ας πούμε ότι αν πάρουμε π.χ. ένα μέσο κανάλι, ας πούμε το Open, δεν είναι αντένα Mega, Ναι, αλλά δεν είναι και τα μικρά. Ναι. Ωραία, ας πούμε το Open με κάποιον. Open η Μακεδονία TV. Ναι, τέτοια. κάποιον. Πιστεύω η τηλεόραση. Δεν ξέρω. Νιώθω Εγώ ότι. πιστεύω σαν καθαρός μισθός, Ναι, σαν καθαρός μισθός η μιλάω. τηλεόραση, ναι, θεωρώ χωρίς να ξέρουμε και πολλά, ότι είναι περισσότερα τα λεφτά. Αλλά άμα σκεφτείς οι δυνατότητες που σου προσφέρει το YouTube, σου ανοίγει σε Ναι, πολύ ναι. περισσότερο κόσμο και σου δίνει πολλές παραπάνω δυνατότητες και μπορείς να το εξελίξεις πολύ πιο εύκολα. Μα άμα είσαι, ας πούμε, καλός YouTuber, μπορείς να το εξελιχθείς, να πας και στην τηλεόραση, να κάνεις και πολλά περισσότερα πράγματα. Ναι. Εντάξει. Είναι μια εξέλιξη, είναι μια φυσική εξέλιξη στο YouTubing. Δηλαδή, στην τηλεόραση, συγγνώμη, σε διακόπτω, σου λένε θα παρουσιάζεις αυτή την εκπομπή και θα σου δίνουμε το μήνα 3.000. Ναι. Στο YouTube
μπορεί να ξεκινήσω εγώ ένα κανάλι στο YouTube και να έχω φτάσει να έχω 100.000 subscribers. Τώρα δεν ξέρω τα μαθηματικά, μπορεί να βγαίνουν 2.500 το μήνα. Ναι. Αυτά όμως δεν είναι μόνο αυτά, γιατί μετά έρχονται και χορηγίες. Εμένα, που ξέρω εγώ, μπορεί να παίζω κάποιο παιχνίδι, θα μου κάνει χορηγία αυτό το παιχνίδι, Ναι, για σωστά. παράδειγμα. Και είναι ακόμη περισσότερα τα Ναι, χρήματα. αυτό δεν το μετράμε. Επίσης, ανοίγουν περισσότερο οι δρόμοι που μπορείς να επιλέξεις. Δεν είναι όμως και διαφορετικό η μεταχείριση από τον κόσμο. Δηλαδή, είναι πολύ διαφορετικό να λες ειδήσεις και να είσαι YouTuber. Δηλαδή, δεν θα πάει κάποιος, θεωρώ εγώ έτσι, να βγάλει φωτογραφία με τον Schroeder, ας πούμε. Ναι, σίγουρα. Ή μπορεί να πάει, αλλά θα είναι πάρα πολύ λιγότεροι από ό,τι θα πάνε, ας πούμε, σε σχέση με κάποιον YouTuber. Ναι, απλά θεωρώ ότι είναι λογικό, όπως είναι δομημένα όλα αυτά τα πράγματα, αυτούς που λένε τις ειδήσεις τους βλέπουμε σαν ρομπότ. Δεν τους βλέπουμε σαν Ναι. ανθρώπους που απλά διαβάζουν την επικαιρότητα. Ναι, όντως. Ενώ κάποιος YouTuber βλέπεις, εμένα αυτός με κάνει να περνάω καλά. Ναι. Οπότε Αυτός μου παρακολουθώ. έμαθε ένα-δύο πράγματα. Είναι πολύ διαφορετική η μεταχείριση σε αυτό το κομμάτι. Είναι πολύ πιο άμεσο όλο το. Ναι, είναι σίγουρα πολύ πιο άμεσο. Ναι, ισχύει. Γιατί θεωρώ ότι ο YouTuber, ανάλογα με το κοινό του, το βίντεο του είναι δομημένο ανάλογα με το κοινό του. Ενώ η τηλεόραση δεν θα κάτσει να φτιάξει. Ειδικά βίντεο για κάθε, Ναι, ειδικό βίντεο για κάποιον. για κάθε κοινό. Π.χ. στο YouTube, τρελό παράδειγμα, ότι μπορεί κάποιος να γράψει ένα σχόλιο και να γίνει YouTube αυτό το σχόλιο, να γίνει ενώ βίντεο. Ναι. Στην τηλεόραση δεν πρόκειται να γίνει βίντεο επειδή εγώ άφησα ένα comment κάτω από κάποιον για να του πω να κάνει αυτό ή ότι με απασχολεί αυτό, άμα σε ενδιαφέρει και εσένα να το κάνεις βίντεο. Ναι. Δεν υπάρχει. Ναι, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι. Πάμε και στην τελευταία μας. Ναι, ας περάσουμε τώρα στην τελευταία θεματική, η οποία είναι το beef που υπάρχει μεταξύ τηλεόρασης και YouTube και γενικά social media. Έτσι όπως ξεκινήσαμε να κλείσουμε. Ναι. Και το θέμα σε αυτή την περίπτωση είναι να δούμε γιατί γίνεται όλο αυτό. Η δικιά μου εκδοχή πιστεύω ότι είναι, ό,τι έχω καταλάβει, σε εισαγωγικά οι YouTubers παίρνουν τις δουλειές. Παίρνουν τη δουλειά των παρουσιαστών. Και αυτό δεν τους αρέσει, που δεν είναι λογικό να κράζουν, να εκφράσουν κακές απόψεις και να προσπαθούν να τους μειώσουν για να πάρουν αυτοί τα νούμερα τους πίσω. Εμένα αυτή είναι η δικιά μου εκδοχή. Θα πω και εγώ τη δικιά μου που είναι λίγο παρόμοια με τη δικιά σου. Θεωρώ ότι οι παρουσιαστές, επειδή ας πούμε είναι πολλά περισσότερα χρόνια από τους YouTuber, αυτό δεν είναι ψέμα, Ναι. ότι είχαν συνηθίσει να τρώνε μόνοι τους την πίτα. Ναι, είναι και αυτό. Πλέον ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι οι οποίοι δημιουργούν περιεχόμενο το οποίο καλώς ή κακώς τραβάει τον κόσμο, ενδιαφέρει πολύ περισσότερο θεωρώ τους νέους και παίρνει μεγάλο μερίδιο από αυτή την πίτα, εντάξει, τους ενοχλεί. Και συμφωνώ ότι ναι, μεν αυτό που λένε ότι χάνονται, αυτό που είπες και εσύ δηλαδή, ότι χάνονται πολλές θέσεις ας πούμε, Ναι. αλλά δημιουργούνται και άλλες τόσες, δηλαδή μιλάμε Ναι, ψέματα, σίγουρα. δηλαδή πλέον πολλοί YouTubers έχουν editor, έχουν κάποιον που θα φτιάξει τον ήχο, θα φτιάξει το βίντεο, έχουν βιντεογράφο. Ναι, εξαρτάται βέβαια και τι Ναι, ναι, βιντεογράφοι, εντάξει, όσο πιο μεγάλος είσαι, Ναι. αυτό. Επίσης, οι YouTubers, αν το δούμε και όλα σφαιρικά, η άποψή μου είναι ότι σκέψου ότι ένας YouTuber, ας πούμε, σαν και εμάς που είμαστε μικροί, όσο προχωράει, θέλει να εξελίξει και το περιεχόμενό του και την εικόνα του και τον ήχο του και τα edits του, όλα, έτσι. Ενώ στην κάμερα, στην τηλεόραση, συγγνώμη, είναι πολύ basic. Τι έχει αυτό το κανάλι, θα αγοράσουμε κι εμείς αυτό, θα το κρατήσουμε 10 χρόνια μέχρι να αλλάξει η ποιότητα, να φτάσουμε στο 8K, ξέρω εγώ. Εντάξει, τότε θα πάρουμε τέτοιες κάμερες και άλλα 10 χρόνια. Ναι, θα μπορούσε γι' αυτό. Απλά εγώ θεωρώ το σημαντικότερο είναι αυτό που είπες, ότι από τη στιγμή που μέχρι και όχι τόσο παλιά, δηλαδή μέχρι και πριν 20 χρόνια, Ναι, την πίτα την τρώγαν όλοι μόνοι τους. ναι, ισχύει. Ό,τι αναφορά
τη δημιουργία περιεχομένου για ευρύ κοινό. Όχι μόνο τα χρήματα. Στα χρήματα, ναι. γενικά την πίτα την τρώγανε μόνοι τους. Ναι. Από τη στιγμή που όχι μόνο μπαίνουν κι άλλοι να πάρουν ένα μερίδιο από αυτή την πίτα, αλλά καταλήγουν αυτοί που είχαν όλη την πίτα να έχουν το μικρότερο κομμάτι. Είναι βαριά η σφαλιάρα. Είναι πολύ βαριά η σφαλιάρα και θεωρώ αυτό τους τσιγκλάει περισσότερο. Εντάξει, θα πω ότι από τη μία είναι λογικό, αλλά από την άλλη είναι και λίγο ευχαριστία. Όταν είσαι, ας πούμε, 20, 30, 40 χρόνια σε αυτόν τον χώρο και είσαι πρωτοπόρος. Εντάξει. Δεν θεωρώ το βλέπεις έτσι όμως, σαν αχαριστία. Γιατί θα προσπαθήσω και να βάλω και τον εαυτό μου στην θέση τους και εγώ θα τσαντιζόμουν και εγώ θα ήθελα να το αλλάξω αυτό. Ναι, αλλά θεωρώ ότι δεν κάνουν και κάτι να το αλλάξουν. Θεωρείς ότι κάνουν κάτι πρωτοποριακό να αλλάξει αυτό το πράγμα? Το μόνο που κάνουν είναι να προσπαθούν να μειώσουν τον άλλον. Όχι να βελτιώσουν τον εαυτό τους για να είναι αυτοί καλύτεροι, για να είναι πιο ελκυστικοί σαν δημιουργοί περιεχομένου. Θα προσπαθούν να μειώσουν τον άλλον λίγο. Δεν γίνεται όμως να πας μπροστά έτσι, γιατί το θέμα είναι να υπάρχει ανταγωνισμός ώστε να γινόμαστε όλοι καλύτεροι. Ναι, ώστε να γινόμαστε όλοι καλύτεροι. Ο ένας να σπρώχνει τον άλλον προς το καλύτερο. Ναι. Όχι εγώ να κρατάω τον οποιονδήποτε πίσω. Έτσι θα πάμε μπροστά. Αυτό είναι το θέμα. Και το θέμα είναι να φτάσουμε σε ένα όσο πιο ονειρικό επίπεδο γίνεται, άρτιο ας πούμε. Ναι. Εντάξει, ίσως αυτό είναι πολύ Μακριά. ιδανικό σαν πλαίσιο, αλλά εντάξει, ποτέ μιλες ποτέ. Ναι. Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Εμείς θα προσπαθήσουμε να το πετύχουμε. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Αυτά. Αυτά από εμάς, αυτή ήταν η άποψή μας. Πείτε μας άμα συμφωνείτε ή άμα διαφωνείτε. Εδώ υπάρχει ελευθερία λόγου, μην αγχώνεστε. Ναι, φυσικά. Κάντε ένα like. Like και subscribe για περισσότερα τέτοια βίντεο. Και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας. Γεια σας.